Ηρέμησε να στείλεις. Άμα κάτσω εδώ. Όπως, τι είναι αυτό. Μην κοιτάξεις, μην κοιτάξεις. Hey guys, Elemen Boys εδώ και μαζί με το νέο μέλος Σπύρος Γιάλπας και θα παίξουμε το Week σήμερα. Στο πρακτικό παιχνίδι θα το μοιραστούμε λίγο και τρεις και θα παίζει λίγο ο καθένας. Θα παίξεις εσύ. Θα το σκεφτώ. Το σκεφτεί κι αυτός. Λοιπόν, ναι. Sorry και για τη φωνή μου κιόλας, ακούει λίγο διαφορετική, έχω θέμα με το λαιμό μου. Μακάρι να χεστούμε πάνω μας. Yeah. Νομίζω ακούγεται από εδώ πιο πολύ. Από εδώ, οπότε θα το. Ναι. Εντάξει, καλά, θα δούμε τώρα. Λοιπόν, κάνει loading. Στα χέρια μας 11:45. δεν μας νοιάζει. Teenagers enter woods. One is blindfolded. They are playing Στην Week. αρχή μίλαγαν. Clay αλλά mission children hunt the woods and can be seen Στην by αρχή- candlelight. Next. Στην αρχή μίλαγαν. Πες να μην το έχουμε. Continue. No fun. Το διαβάζουμε, δεν μας νοιάζει. Τι λέει. Dun, dun, dun. Ναι, όπως συνήθως οι έφηβοι που φοβούνται και καλά και κάνουν και καλά. Φωνάζουν και... Τι λες. Μαλακία πιστεύω. Μαλάκα με φτύνεις. Μαλάκα, πρέπει να επιβιώσουμε ως 6 το πρωί. Να παίξουμε Five Nights at Freddy's. Survive the night. Και να επιζήσουμε τη νύχτα μου τρυπήσεις. Πού πας χωρίς το candle. Ναι, πώς λέει το candle. Όχι, να το χαρτί δεξιά σου. Περίμενε. Πάρ' το candle. Κάτσε. Pick up the fucking candle. Δεξιά σου, να το. Ναι, το είδα. Κάτι άκουσα. Of course, κάτι άκουσα. Τώρα. Να το δεύτερο. Το πέρασε το δεύτερο. Αριστερός. Πάτε. Μαλάκα, τόσο εύκολα τα βρίσκουμε. Γαμίσου, γιατί μου το κάνεις. Don't think, run. Το πρώτο! Η πιο ηλίθια φάτσα να μου Μαλάκα, είναι λίγα μπάτσα. έχει και κάτι. Μπες απ' την πόρτα. Δεξιά. Κολόπορτα δεξιά σου είναι. Μάγκα. Μα φαίνεται και τα κουμπιά, παιδί μου, εγώ θα φάω το κάνω. Οκ. Τελειώσει η καρέκλα. Τώρα. Πού μαλάκα. Μαλάκα. Κοίτα εδώ χαμένη η φάτσα. Σκάσει κι άλλη. Πάμε. Μαλάκα ανθρώπινα αυτή. Ο πιο σκατά θάνατος ever σε τρομακτικό Το παιχνίδι. παιχνίδι μαλάκα, να σου κάνει μπουρκέτα. Loading, follow the. Πρέπει να τρέχεις ας πούμε μακριά από το μαλακιστήρι. Ελπίζω να είναι checkpoint το κερί, γιατί άμα δεν είναι το κερί Ή κάποιο από τα χαρτιά θα το άμεσο. Τι εννοείς. Άμα αρχίζει από την αρχή, που μιλάνε. γαμώ το. Fuck τα πόσε. Οπα κάτι Δεν εδώ. θέλω να τρέχω. Γιατί? Γιατί φοβάμαι. Δεν θέλω να τρέχω. Ό,τι δείτε να προειδοποιείτε. Θα μου ήταν ευχάριστο. Τα μαλάκα. Περίμενα, εντάξει. Μαλάκα να σδούλει. Κοίτα φως. Μαλάκα εγώ χέζομαι. Πίσω μου δεν κοιτάω. Αύριο μαλάκα, πόνεσα. Από το σπίτι μου. Μη! Α, τέλος να μου την πετάξεις. Stay. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Μαλάκα. Έχει τέτοια εδώ πέρα. Νομίζω εδώ πέρα είναι τα κέρα. Όπα! Τρέχα. Μαλάκα τα πες. Να τα εκεί είναι το κέρι δεξιά. Α, εντάξει. Εντάξει, το σπίτι το πάρεις πριν. Εδώ. Να το, να Πού το. το. Άρεψε. Πώς αράβει. Πότε βγάζει. Μαλάκα. Μπορεί πάπα. Μαλάκα δεν γαμηθείτε. Μαλάκα. Έχεις σαπρίνει κάτω. Ηρέμησε να στείλεις. Άμα κάτσω εδώ. Όπως, τι είναι αυτό. Μην κοιτάξεις, μην κοιτάξεις.
Αβούλιαξα. Φώνασα μαλάκα. Αβούλιαξα μαλάκα. Φώναξε έτσι. Δεν έτσι. Μαλάκα, αυτά θα το βάζεις σε slow motion. Έχουμε 5 σπρίτα. Σπίτα. Είναι σπρίτα. Μαλάκα, μου χώσεις χλεπίδι. Εγώ. Εσύ. Ναι. Σπίτα. Τρέχω εγώ απλά. Κύριε. What the fuck, τώρα. Αλλά η ομάδα μου να παίξει, ρε μαλάκα. Σπρίτα. Τέλει σπρίτα. Δεν πουλάω. Προχώρα. Μαλάκα. Και δεν είναι σαν το... Ανέβω, ναι, ναι. Μαλάκα είναι πιο ηλίθιες φάσεις Μαλάκα, όμως. ο Σπύρος είναι ο μόνος που έχει ξεφύγει όμως. Ναι, αλλά Και 2 φορές μάλιστα. τρέχω σαν γκόμενα όμως. Εμείς τι κάνουμε. Ότι ο Σπύρος δεν με Ρε μα, άναψε το. Πώς το ανέβουμε με το Δεν ξέρω. Ψάξτε το. Όχι με... Αναγκαστικά ρε, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Μπορούμε. Μπορεί όταν... Δεν- Να πιάσουμε το κερί και με αυτό να... Ω μαλάκα, παιδιά, ναρκωτικά. Α, εντάξει. Κοκαίνη, παιδιά. Οκ, οπότε τώρα γίνεται... Σταματάμε την πρέσα, έτσι. Οκ, τώρα τι ας πούμε, Να φανταστεί. ξαφρυπνήσαμε. Μαλάκα, το βλέπεις. Εκείνη. Μας παρακολουθεί. Μαλάκα, να το, η πούστρα, κοίτα εδώ. Αλήθεια. Ω, μαλάκα, να το. Όχι, βασικά φυτό είναι λάθος. Προχώρα, όπως και να έχει. Φυτό είναι νορμάλ. Εσύ το καλά, Στο διάλογο. 2. Όπα. Ω, Επιστήσαμε. μία η ώρα, άρα Μία η ώρα. Αρτσίφ. καινούριο τέρας μαλάκα, εγώ το πιστεύω, είναι καινούριο τέρας αυτό. Ναι, πριν γιατί... Ναι, Stay away from here. Α, οκ. χέρ. Οπότε... Ναι, here εγώ. She's a girl. Μπορεί να Ψάχαμε για κομμανίτσα. Μπορεί να τρέχει πιο γρήγορα. Να σου πω εγώ, παιδιά, μπορούμε να κάνουμε μια φάσουλα έτσι, ξέρεις. Και το... Μπα, δεν νομίζω ότι θέλει φάση. Γιατί μωρέ, όμορφη είμαι. Πέρα γυναίκα που το ξέρεις αυτό έτσι. Μαλάκα είναι γυναίκα, τι θες να το παίξει λεσβία. Τσάω έτσι. Εσύ γιου μαλάκα, τρέχα. Ασίγιου. Εσύ γιου είπε. Μήπως είπε Σίγιου της Vodafone. Μάλλον. Ω, το σβήσε. Κάτσε. Μαλάκα, τρέχα. Το σβήσε. Δεν ξέρω που τάψα το κερί. Έχω Μη πάει φτιάξεις ρε το κερί. μαλάκα. Τι να κάνω, δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. τώρα. Τρέχα, απλά Αφού μου τρέχα. πασίγιο η πουτάνα. Και χες και σπάνω σου μαλάκα, σου λέω τώρα. Έχουμε χεστεί. Fucked up. Ετοιμαστείτε, εντάξει, ετοιμαστείτε. Απλά να είστε έτοιμοι. Μάκα, γιατί έχει τέτοιο φως. Μαλάκα. Το σβήσε. Όχι, Εντάξει. απλά σου έσβησε από μόνο του. Τρέχα! Τρέχω. Όχι. Να με φάει ρε μαλάκα, κουράστηκα. Θέλεις να προχωράς. Πρόκειται σε... Όχι. Να! Μαλάκα, τι είναι αυτή. Οκ. Έχω λίγο χεστή πάνω μου. Πάμε. Μαλάκα, εσύ όμως κάτι έτυχες πιο πολύ φαρένα. Ναι, Ναι, έφτασε μέχρι τις- απλά δεν καθόλου. μέχρι τις 2 καμπάνες. Τέιν. Σκάσε! Εσύ μας έβαλες εδώ! Άντε. Πουτάνας γύρω. Αναπτήρα, σπίρτο. Ανοίξε το. Πότα φέτα. Δεν ήταν ηλικία. Μπράβο. Και άρχισε να τρέχεις. Έτσι πως το πετάει τώρα. Καριόλα. Το πετάει να μην το ξέρεις. Δεν το σβήνει. Και μπορεί να κάψει στο δάσος. Ωραία που έχεις. Είναι πάρα πολύ κοντά σου. Το τελευταίο. Ναι. Fuck you! Γαμώτε! Πήγε. Ωτέ! Μαλάκα έτρεξα. Άου. Να στο βολώσω με τη μονοτική. Εντάξει, τώρα δεν τρώμε άξα. Μορτ. Μην να κουμπάς τα πόδια του βασιλιά. Τα πόδια. Τα βασιλικά πόδια. Άμα το παίζαμε με ακουστικά. Αλλά δεν έχουμε ακουστικά τόσο. Πάλι καλά. Ω, έτσι ξεζουμάρεις. Με ποιο? Με άλλα ένα. Γαμώτε με μαλάκα μετά εσύ ρε! Τι να φωνάσω κι εσύ. Μαλάκα! Εσύ με τρόμαξες! Και εμένα. Ναι, κόλλησε. Fuck you.
You know what? Fuck you. Ναρκωτικές ουσίες. Ωπα, γεύτα. Χέστρα. Little bridge. Εγώ σας το είπα. Come here. Προσείτε χίλια ακούγα από κάτω, Κοίτα τα μέρη, μπράβο. Όχι. Όχι. Φύγε. Γιατί είναι πουτάνας γε. Α, Έφυγε. Ξανά έχει Κάτι μου λέει ότι θα είναι εδώ. Έλα. Oh, fuck it. Μπράβο. σιγά, παίρνω από δεξιά. Ναι, όντως. γιατί το κάνω. Μαλάκα, το βλέπεις στην οθόνη ότι ζαλίζομαι. Κάνει έτσι. Να, Ο μαλάκας ήταν αυτός. Μαλάκα, αυτός είναι ο μαλάκας. πετάγεται. Μα πώς γίνεται, εγώ το προχώρησα στο 1am. Και πάλι Έλα, μπορεί και- να είναι συνέτεροι. Αδέρφια, οπότε δεν ξέρεις ξαδέρφια, δεν ξέρεις τι είναι. Τι δεν το σκοτώσαμε το Ξαδέρφια από προηγούμενο. Αλεμάνο. Πώς θα το σκοτώσουμε, ρε. Ξέρω εγώ. Έχει κάνει Μήπως σάντρα. έρχεται. I know. Σκάμε! Ευθεία. What the fuck, αυτός έχει καραπές. Να αράξουμε την πέτσα μας. Ναι, μες στα αίματα. Μαλάκα, άμα κάτσεις μόνο κοντά της, ας πούμε, σε κυνηγάει. Ναι. Αν κάτσεις κοντά της, σε κυνηγάει. Δεν ξέρω. Τρέχα. Με ξέρω μόνο που φαίνεται ο Σπύρος. Αυτή δεν με τρόμαξε ο μαλάκας, πάρτα. Μαλάκα, όταν είσαι πίσω, δεν τρομάζεις. Κοίτα, αν παίξεις τρομακτικά, καλύτερα να έχεις ακουστικά, είσαι μόνος σου. Ωραία, μια μισή πήγε. Ωραία, οπότε μια μία. Ή μια μισή πήγε ή 12,5 Εγώ πήγε. λέω. Αφού μία. Ποιος ήταν αυτός? Μαλάκα! Το αγόρι ήταν. Είναι και τα δύο εδώ. Να μπω Μην πεις, μέσα. μην πεις, μην πεις. Νομίζω έχω δει στο τρέιλερ, καλύτερα να μην πεις. Α, ναι, το θυμάμαι, το είχα δει μαζί σου. Ναι. Τι έχει γίνει. Ήτανε μέσα. Φύγε, φύγε. Γάμο. Μουνόβουλη. Νόβουλη. Μουνόβουλε! Το είδατε έτσι. Δεν το είδατε. Ζησού. Όχι, δίπλα μου ήταν αριστερά. Ήτανε το boy Boy. με τη φρικιαστική μάσκα. Μαλάκα, σοβαρά έτσι και σου σβήσει το κερί για λίγα δεύτερα. Δεν προλαβαίνεις να δεις. Πώς το σβήνει, ας πούμε, και δεν σου επιτίθεται. Δεν στέγει. Δεν την άκουγες μου γέλαγε. Πουτάνα. Σου σβήσει το κερί και φύγει. Άρα βλέπω Σκάσε! ένα... να... Έχω έρθει 3 φορές σήμερα. Μαλάκα, Βαριέμαι, μαλάκα. θα τα βάλεις Α. εσύ. Μαλάκα, το κερί σου χαλάει. Να, θα μου σβήσει. Αλλά, άσο να... Όχι ρε μαλάκα. Fuck you! Γιατί δεν χτυπάει καμπάνα. Δύο. Έχω δύο σπίρτα ακόμα. Άντε, χτύπα 2 η ώρα. Άμα χτυπήσει 2 η ώρα τελειώνουμε, δεν παίζουμε. Πού έχει κέρι γάμο να Να το. το Φούσα. ρε. Φούσα. Φούσα πεινάει. Φούσα χαεί. Come on now you fucking. Όχι, όχι! Τέλος. Αυτό- Δεν ξαναπέζουμε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξαναπέζουμε, ήταν βάλε το τελείως φίλε. Ήταν τρομακτικό στην αρχή, αλλά μετά σκατά. So αυτό ήταν το game για εμάς. Μαζί με το σπίτι. Μαζί με το καινούργιο μέλος, Άμα όχι. ένα χειροκρότημα. Μόνο. Like αν σας άρεσε το βίντεο μας, subscribe στο κανάλι για να αναπτυχθούμε. Και Όπως είπα, share στο facebook για να το δει και οι φίλοι σας. όπως έχω πει, ο στόχος μας είναι 500 συνδρομητές. Οπότε θέλω Για όσο τώρα. πιο γρήγορα να φτάσουμε στις 500 συνδρομητές. Έχω πει, σε 3 με 4 μέρες θα ανεβάζω βίντεο στο κανάλι και επίσης δεν θα κάνουμε και με κανάλι, όλα τα βίντεο μαζί. Ναι. Selman Boys. So, Αυτά. θέλεις να προσθέσεις κάτι εσύ. Καλώς ήρθα πρώτα στο κανάλι. Καλώς ήρθα. Ω, βαρετός, τα λέμε, γεια!